Καλησπέρα σας αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι. Με μεγάλη μας χαρά βλέπουμε σήμερα εδώ την παρουσία αξιότιμου προσκεκλημένου μας, τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού του Δήμου Αμπελοκήπων Μενεμένης, του κυρίου Παύλου Κισόγλου. Και θα ήθελα τώρα, με την ιδιαίτερη τιμή, να προσκαλέσω μάλλον στη σκηνή τον Αντιδήμαρχο για ένα σύντομο χαιρετισμό. Τα είπατε πάρα πολύ χρήσιμα και τρόμαξα. Λοιπόν, εμείς είμαστε στο εμείς. Δεν υπάρχουν επίσημοι και ανεπίσημοι. Αυτό είναι ο πολιτισμός, αυτό είναι η εντολή του πολιτισμού και αυτό είναι η ουσία του. Είναι να φεύγουμε από το εγώ και να δίνουμε ο καθένας ό,τι μπορεί, μικρό ή μεγάλο, ένα λιθαράκι από τον εαυτό του, από την ψυχή του, γιατί η κατάθεση ψυχής είναι ο πολιτισμός, έτσι ώστε ο κόσμος να γίνει λίγο καλύτερος, λίγο πιο φωτεινός, λίγο πιο αισιόδοξος. Μπορεί να περνάμε περιόδους, γιατί ήδη πάνω από 15 χρόνια είμαστε σε μια κρίση που βαθαίνει, αλλά ο πολιτισμός, πιστέψτε με, είναι και θα παραμένει πάντοτε προτεραιότητα. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί αυτό που σήμερα πραγματοποιείται είναι η επιβράβευση ενός ανθρώπου που υπηρετεί τον πολιτισμό με αγάπη, με μεράκι και θα πω εγώ ως ειδικό προσδιοριστικό στοιχείο της προσωπικότητάς της, το χαμόγελο. Είναι ειρήνη και γελασβήρη. Είναι αληθινή μας χαρά που είναι στο στελεχειακό δυναμικό του οδείου μας και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί όλο το προσωπικό, καλλιτεχνικό, κυρίως και διοικητικό, την έχει περιβάλει με αγάπη και ζεστασιά και τίνει και στηρίζει την σημερινή εκδήλωση. Από την Ναταλία τη Μιχαηλίδου, τον Γρηγόρη τον Πριγιαλάκο, τον νέο καλλιτεχνικό μας διευθυντή, αλλά και όσες και όσους είναι ένα κομματάκι από αυτό που λέγεται Δημοτικό Οδείο Αμπελοκήπων Μενεμένης. Το μαγικό λοιπόν αλφαβητάρι της μουσικής, από το Α στο Ω. Γιατί αυτό είναι η μουσική, μία απορία από το Α προς το Ω. Εύχομαι να είναι καλοτάξιδο και εύχομαι αυτό που θα παρουσιάσουμε σήμερα, που θα παρουσιαστεί σήμερα, να είναι αντιπροσωπευτικό της προσπάθειας που έχει γίνει από την δημιουργό, αλλά και της ψυχής που έχει καταθέσει μέσα σε αυτό. Προτρέπω, παρακαλώ και πιστεύω πως τα παιδιά σας, τα παιδιά μας, αλλά και εμείς, ο καθένας με όποιον τρόπο μπορεί, πρέπει να είμαστε κομμάτι της πολιτιστικής οικογένειας. Γιατί αν μας λείπει ο άνθρωπος στην εποχή που ζούμε και αν ο άνθρωπος είναι ο προορισμός, ο καλύτερος δρόμος για να βρει κανείς τον άνθρωπο είναι ο πολιτισμός. Καλώς ορίσατε, καλή θεάση και ακρόαση. Και τώρα συνεχίσουμε με το πρόγραμμα της παρουσίας, που γεννιέται από την έμπνευση, την εμπειρία και τη μεγάλη αγάπη του συγγραφέα για το έργο του. Σήμερα θα γνωρίσουμε ένα βιβλίο που συνδυάζει δύο υπέροχους κόσμους, τον κόσμο του παραμυθιού και τον κόσμο της μουσικής. Δεν πρόκειται απλώς για μια ιστορία, αλλά για ένα πρωτότυπο, δημιουργικό και παιδαγωγικό έργο, στο οποίο η μουσική γίνεται η γλώσσα της φαντασίας, του παιχνιδιού και της μάθησης. Η συγγραφέας αυτού του βιβλίου είναι ένας άνθρωπος που εργάζεται πολλά χρόνια σε δημόσια σχολεία ως καθηγήτρια μουσικής, στα οδεία ως καθηγήτρια πιάνου και προσφέρει στους μαθητές της τους νέους τρόπους για να κάνει τη γνωριμία με τη μουσική ζωντανή, ενδιαφέρουσα και εμπνευστική. Το βιβλίο είχε ήδη εκδοθεί στη Μόσχα το έτος 2007. Η παρουσίασή του είχε γίνει και στο Παγκόσμιο Συνέδριο Μουσικής Εκπαίδευσης στην Κουάλα Λουμπούρ της Μαλαισίας το 2006, στην Μπολόνια, Ιταλία, το 2008 και στην Αγγλία, συγκεκριμένα στο Λονδίνο, το 2015, στο Woodfield Teaching School Alliance.
είχαμε την ευκαιρία να δούμε πώς εξελίχθηκε αυτή η δημιουργία. Αυτό το βιβλίο σήμερα παρουσιάζεται σε νέα έκδοση για να βοηθήσει τα παιδιά να ανακαλύψουν τον κόσμο της μουσικής. Αποτελεί ένα υπέροχο δώρο για παιδιά όλων των ηλικιών και ένα πολύτιμο εργαλείο για παιδαγωγούς νηπιαγωγείου, δασκάλους δημοτικού, καθηγητές μουσικής, εκπαιδευτικούς. Ένα παραμύθι που ανοίγει στα παιδιά την πόρτα στο μαγικό κόσμο της μουσικής. Και τώρα, με μεγάλη μας χαρά, σας προσκαλούμε να παρακολουθήσετε τη συγγραφέα του βιβλίου, την κυρία Ειρήνη Διαγελαρσίλη. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε την. Αγαπητοί μου φίλοι, συνάδελφοι, συγγενείς, αγαπημένα μου παιδιά, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ σήμερα μαζί μου. Πραγματικά είναι μια πολύ συγκινητική και ιδιαίτερη στιγμή για μένα, γιατί το βιβλίο μου παρουσιάζεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Όλοι οι άνθρωποι ονειρεύονται. Κάποιος θέλει να γίνει πιανίστας, κάποιος άλλος γιατρός, κάποιος θέλει να ζήσει στην πραγματική ζωή, κάποιος σε έναν μαγικό κόσμο. Από μικρή ηλικία μου άρεσε πολύ να διαβάζω παραμύθια. Ονειρευόμουν ότι θα γίνω πριγκίπισσα, ότι θα βρω τον πρίγκιπα με το άσπρο άλογο. Και μου άρεσε πραγματικά αυτός ο μαγικός κόσμος. Ίσως γι' αυτό προσπάθησα να γράψω αυτό το νέο είδος εγχειρίδιου, το μαγικό αλφαβητάρι της μουσικής, στο οποίο όλα τα όνειρά μου έγιναν πραγματικότητα. Τα παιδιά έχουν μεγάλη θέση στην ζωή μου, τα αγαπώ πολύ και ήθελα να κάνω κάτι όμορφο και χρήσιμο για αυτά. Άρχισα να διαβάζω πολλά βιβλία για τα πρώτα βήματα στη μουσική εκπαίδευση. Κατά καιρούς, πολλοί σπουδαίοι παιδαγωγοί μίλησαν για την ανάγκη ενός νέου σχολείου, πιο κοντά στα παιδιά. Ενός σχολείου γεμάτου φαντασία και δημιουργικότητα. Παρατήρησα ότι αν και τα παιδιά ξεκινούν τη μουσική με ενθουσιασμό, συχνά μέσα σε έναν χρόνο εγκαταλείπουν τα μαθήματα. Ο λόγος είναι ότι ο κόσμος της θεωρίας της μουσικής είναι σοβαρός και έχει τη δική του γλώσσα. Στα βιβλία της θεωρίας, οι εξηγήσεις και οι όροι παρουσιάζονται συχνά πολύ αυστηρά και δύσκολα για τα παιδιά. Έτσι χάνουν τον ενθουσιασμό τους και σκέφτονται να σταματήσουν. Τότε γεννήθηκε μέσα μου η ιδέα να δημιουργήσω μία γέφυρα που να οδηγεί τα παιδιά από το μαγικό κόσμο του παραμυθιού στον σοβαρό κόσμο της μουσικής. Προσευχήθηκα στον Κύριο να με βοηθήσει και εκείνος με άκουσε. Ο Θεός μου έδωσε την ιδέα. Άρχιζε να γράφω ένα παραμύθι, όπου όλοι οι ήρωες του παραμυθιού είναι μουσικά σύμβολα, φέροντας τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους. Η φίλη μου, Νίνο Παγκρατισουήλ, μουσικός και ζωγράφος, με μεγάλη έμπνευση δημιούργησε με μαγικές εικόνες, που θα βοηθήσουν τα παιδιά να αναγνωρίζουν τα όργανα της μουσικής και τα μουσικά σύμβολα. Χάρη στη νέα μεθοδολογία, έχω τη δυνατότητα να ανακαλύψω όλες τις καλλιτεχνικές ικανότητες των παιδιών. Με τη νέα μέθοδο, οι μαθητές μαθαίνουν την θεωρία της μουσικής με μεγάλη ευκολία, ακούγοντας τα μουσικά θέματα των ήρωων του παραμυθιού και ζωγραφίζοντας το παραμυθένια πρόσωπα. Αυτό τους βοηθά να κατανοούν τα σύμβολα της μουσικής. Αλλά το πιο σημαντικό, αρχίζουν να καταλαβαίνουν και να αγαπούν τη μουσική. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο χρόνο για μένα. Σήμερα είμαι πολύ ευτυχισμένη. Το όνειρό μου έγινε πραγματικότητα. Είμαι εδώ, στο μαγικό κόσμο της μουσικής, επικοινωνώ μαζί σας και σας προσφέρω το βιβλίο μου και τη νέα μου μεθοδολογία. Και τώρα θα ήθελα να σας παρουσιάσω πιο συγκεκριμένα αυτή τη μεθοδολογία. Στην μπροσούρα που θα δείτε περιγράφεται η μέθοδος Μπογκύρα,
μία πρωτότυπη προσέγγιση όπου η θεωρία της μουσικής διδάσκεται μέσα από παραμύθια. Καλωσορίζουμε στο μαγικό αλφαβητάρι της μουσικής. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου οι νότες ζωντανεύουν και τα μουσικά σύμβολα μεταμορφώνονται σε ήρωες παραμυθιού. Όπου το παιδί τρέχει στο μάθημα με χαρά, όχι απλώς για να μάθει θεωρία, αλλά για να ζήσει αληθινές μουσικές περιπέτειες. Καλωσορίζεται στη μέθοδο Μπογγύρα, ένα μαγικό μουσικό αλφαβητάρι, όπου τα όνειρα γίνονται πραγματικότητα. Μαγικό αλφαβητάρι της μουσικής. Τι είναι η μέθοδος Μπογγύρα? Οι μαθητές μαθαίνουν τη θεωρία της μουσικής σε μορφή παραμυθιού. Σύντομα και απλά, μάθηση μέσα από παραμύθι. Θεωρία μουσικής, σολφές, εικαστικά και θεατρικά τέχνη. Ήρωες του παραμυθιού, μουσικά σύμβολα. Τα παιδιά ακούν, τραγουδούν, αναγνωρίζουν τα μουσικά μοτίβα των ήρωων, τους ζωγραφίζουν και ανεβάζουν θεατρική παράσταση. Γιατί μαγικό αλφαβητάρι της μουσικής? Δεν είναι απλώς ένα μάθημα, είναι ένα παραμύθι που τα παιδιά αγαπούν από τις πρώτες λέξεις. Η μέθοδος βασίζεται σε πολυετή παιδαγωγική εμπειρία, παρουσιάστηκε σε διεθνή συνέδρια Κουάλα Λουμπούρ και Μπολόνια, εκδόθηκε ως νέα μορφή σχολικού εγχειρίδιο από το Υπουργείο Πολιτισμού της Ρωσίας το 2007, εφαρμόστηκε με επιτυχία στην Ελλάδα, κατάλληλη για γενική και ειδική εκπαίδευση, με ανοιχτά μαθήματα σε Λονδίνο και Κόνια. Συνδυάζεται ήχο, κίνηση και χρώμα για βαθιά συναισθηματική ευλογή. Το μαγικό αλφαβητάρι της μουσικής αποτελεί από δύο βασικά μέρη. Το παραμύθι, αφηγηματικό κείμενο με εικονογραφήσεις, όπου τα μουσικά σύμβολα ζωντανεύουν ως χαρακτήρες. Αυτό είναι το πρώτο μέρος του βιβλίου που έχουμε σήμερα εδώ. Και το μουσικό αλφαβητάρι σε στίχους, σύντομα πρωτότυπα ποίηματα με πρακτικές δημιουργικές ασκήσεις. Το ΣΕΤ περιλαμβάνει επίσης 15 μεθοδολογικά μαθήματα και παραδείγματα πρακτικών δραστηριότητων που μπορούν εύκολα να προσαρμοστούν για σχολικά μαθήματα, ενοσχολικές δραστηριότητες και οικογενειακή μάθηση στο σπίτι. Σε ποιους απευθύνεται? Σε γονείς που αναζητούν έναν αρτιστικό τρόπο διδασκαλίας μουσικής, σε οικογένειες που εκπαιδεύουν στο σπίτι, σε καθηγητές μουσικής και μουσικά σχολεία, σε παιδιά με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Τι λένε για τη μέθοδο? Τα παιδιά δεν θέλουν να φύγουν από το μάθημα. Τα μαθήματα περνούν σε μία ανάσα. Ο ενθουσιασμός των παιδιών εκπνέει ακόμη και τους ενήλικες. Ακόμη και εκείνοι που φοβούνται τη μουσική τώρα την αγαπούν. Η μέθοδος αφαιρεί τον φόβο και κάνει τη μουσική κατανοητή και αγαπητή. Αφού τώρα θα ήθελα να σας παρουσιάσω, και τώρα, αφού είδαμε τη μεθοδολογία, ήρθε η στιγμή να τη δούμε στην πράξη. Γιατί η μουσική δεν περιγράφεται μόνο με λόγια, ζει και εκφράζεται μέσα από τα παιδιά. Σε λίγο θα παρακολουθήσουμε ένα μικρό απόσπασμα από συναυλίες των μαθητών, στιγμές γεμάτες συναίσθημα, χαρά και δημιουργία. Και παράλληλα θα έχετε την ευκαιρία να δείτε και τις ζωγραφίες των παιδιών, εικόνες που γεννήθηκαν μέσα από τη μουσική. Είναι ο τρόπος τους να μας δείξουν πώς βλέπουν και πώς νιώθουν τη μουσική. Σας προσκαλώ λοιπόν να ανοίξετε την καρδιά σας και να μπείτε στον κόσμο των παιδιών. Καλή προβολή!
Ελπίζω μέσα σε αυτά τα λίγα λεπτά θα μπορέσατε να δείτε το ταλέντο των παιδιών μας και τον τρόπο με τον οποίο εκφράζουν τη μουσική μέσα από την τέχνη τους. Από την μουσική, παρακαλώ. Ναι. Ωραία. Εντάξει. Εδώ είναι έκθεση ζωγραφικής. Μάλλον θα είσαι εσύ. Μάλλον. Μοιάζεις κάπως. Κάπου, όταν ήμουν νέα. Τώρα είσαι ποτέ. Σε 4 γλώσσες είναι το βιβλίο. Εντάξει, η μουσική μέσα από το κομμάτι. Μελωδία και η μουσική. Εδώ είναι το μίζο και λάσον. Συγκύπησε μουσική ο πρίγκιπας πιάνο. Ακίνη, το κλειδί του φα και το κλειδί του σόλ. Ελάσο κλίμακα. Μουσική, μίζον ελάσσονα. Οικογένεια εν χόρδο. Το κλειδί του σόλ, η νότα σόλ. Η έκθεση με τις ζωγραφιές τους είναι αρκετά μεγάλη και θα μπορούσαμε να περάσουμε πολύ περισσότερο χρόνο μαζί της. Όμως μας περιμένουν ακόμη πολύ όμορφες και ενδιαφέροντες στιγμές. Γι' αυτό, ακόμα όχι, αλλά λίγο ακόμα, κάποια στιγμή θα σταματήσουμε εδώ την προβολή και αν θα θέλετε να δείτε περισσότερα, ολόκληρες καταγραφές από συναυλίες όλων των σχολείων, στα οποία εφαρμόστηκε αυτή η μεθοδολογία από εμένα, καθώς και την πλήρη έκθεση με τις ζωγραφιές των παιδιών, μπορείτε να το δείτε στο κανάλι μου στο YouTube, Bogira. Και πριν περάσουμε στο δεύτερο μέρος της παρουσίασης, θα ήθελα να σας δείξω 2 σύντομα βίντεο που συνδέονται με έναν πολύ ξεχωριστό μαθητή μου από το Κιλκής, τον Γιάννη Κοζάρη. Το βίντεο αυτά αποτελούν ένα μικρό προήμιο της διαδρομής του και μας προετοιμάζουν για όσα θα ακολουθήσουν. Έχω να τον δω από το 2012 και σήμερα, μετά από τόσα χρόνια, θα είναι η πρώτη φορά που θα τον συναντήσω ξανά. Για μένα είναι μία στιγμή ιδιαίτερη, συγκινητική και ξεχωριστή. Στο τέλος της παρουσίασης θα έχω τη μεγάλη χαρά να σας τον παρουσιάζω προσωπικά, καθώς θα ερμηνεύσει ζωντανά το τραγούδι του.
Πω, τι κρίμα που δεν έχεις το μανταρίνι. Παρακαλώ. Εδώ κάνουμε μαζί το τραγούδι. Θα δείτε λίγο. Καλημέρα Ελλάδα. Τι ωραία τραγουδάρια. Hello, my name is John. Hello, I am John. Hello, my name is Manush. Hello, my name is Danny. Καλημέρα Ελλάδα, σου μιλάει ο λίγο, όλα σου τα λέω, τίποτα δεν κρύβω. Πολύ με υποτίμησες, εγώ μονάχα λίγο. Σκέφτηκα Ελλάδα μου θα αφήσω να φύγω. Δεν το βάλα κάτω, προσπάθησα κι άλλο. Να ανεβάσω σαν και εσένα, πολύ το καβάλω. Να πετάξω καπέλα, τώρα πτήση μου. Να αλλάξω τη ζωή και το φέρσιμο μου. Να μου κλείσεις Ελλάδα, και όλοι δουλεύτες. Μεταφέρετε από τις όλες τις ακρόκαριες. Και δεν βρίσκεις κανένα σου, κάνουν νηστεία. Με μου παίρνεις, έξω στην παιδεία. Ελλάδα, συγγνώμη, αν δεν θα αλλάξω γνώμη, πρέπει κι εσύ να μάθεις να αγαπάς. Πάψε να με μπερδεύεις και να με κοροϊδεύεις και τα μοίρα μου Ελλάδα μη σκορπάς. Καλημέρα Ελλάδα, λίγο το μικρόφωνο στο νέο στα οδηγούς, στα λόγια του ραδιόφωνο, στα παπικαλή, στα λόγια την ανάποδη, σου πω μαζέψει από τα πόδο μέχρι την Νάπολη. Κύριοι Υπουργοί, κύριοι Βουλευτέ, ρηπάζω το γραφείο, σκάνω όπως ευθέ, κι αλέγω ένα τραγούδι, αντί να φαίνω γράμμα, δεν θα τραγουδί, δεν έπρεπε στα πατά, παράτε και γραφείο και χαρτοφυλακείο, ελάτε μία βόλτα μέχρι την Παρδάκιο, κάτω μας το λιμάνι, μιλάω στους εργάτες σου, πάρε την ευθύνη μια φορά πάνω στους λάδες σου, και δημοκρατία μου μιλάτε πια προγράμματα, πια πανεπιστήμιο, πια Ευρώπη, πια προγράμματα, πού είναι η παιδεία, πού είναι η υγεία σας, κύριοι Υπουργέ, αμάτα η υγεία σας. Ελλάδα, συγγνώμη, αν θες να αλλάξω γνώμη, πρέπει κι εσύ να μάθεις να αγαπάς. Πάψε να με μπερδεύεις και να με κοροϊδεύεις και τα μοίρα μου Ελλάδα μη σκορπάς. Κύριε Πρόεδρε, παίρνω το θάρρος σήμερα απ' όλα τα προβλήματα είναι θέματα επίπεδα προκαταβολικά, συγγνώμη με αγχώνια, σαν αυτά που η ομάδα νέα πρόβλημα, εγώ του δίνω όνομα και δεν έχουμε πρόβλημα γιατί εγώ και εσύ διαφέρουμε στο φρόνημα, δεν τα δω προλεπόμενα, δεν τα σου κάνει εγώ, θα δείξω για σας, εγώ μας να το έλεγω, Ελλάδα σε χρειάζω, εσύ κάτσε τα μνήκα σου, ό,τι να μην δεις, όποια να μην στα δικά σου, αυτοί δεν ξεκουλάνε, όσοι όλα κάτω, και μια μαρέα και αμονάει να σε φιλήσουν, καλή νύχτα Ελλάδα, αυτή τον λόγια εδώ, όσο εσύ με αυτούς, θυμάσαι σε καλή ύπνο, εγώ θα κάνω σύγκριση, στο τετράγιο και θα σας πλημμυρώσω, στο ράδιο μας τον αύριο. Ελλάδα, συγγνώμη, αν θες να αλλάξω γνώμη, πρέπει. Ευχαριστώ Γιάννη που ήρθες. Ωραία, παρουσιάζω. Ωραία, τώρα μπορεί κάποιος να με βοηθήσει. Σας προσκαλώ να το ζήσουμε μαζί μέσα από ένα μικρό ανοιχτό μάθημα. Πριν περάσουμε στο ανοιχτό μάθημα, θα ήθελα να πω κάτι. Καθώς δεν είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε κοινή πρόβα, οι μαθητές προέρχονται από διαφορετικά σχολεία και δεν είχαν την ευκαιρία να δουλέψουν όλοι μαζί. Από τη μία πλευρά έχουμε τον Καραγιώζη, ένα από τους
πιο αγαπημένους και χαρακτηριστικούς ήρωες της ελληνικής παράδοσης, τον οποίο θα μας παρουσιάσει ο Πέτρος Μιχαηλίδης, ο καλύτερος Καραγιόζης του Καλλιτεχνικού Γυμνασίου. Είναι ο αφηγητής μας, ο διευθυντής του οδείου μας, ο κύριος Πυριαλάκος, πάρα πολύ καλός αφηγητής. Και είναι και οι μαθητές του Δημοτικού Οδείου. Συναντιούνται σήμερα για πρώτη φορά. Γι' αυτό είναι πιθανό να υπάρξουν μικρές ατέλειες. Όμως αυτό που έχει πραγματική σημασία είναι η προσπάθεια, η χαρά και η αγάπη τους. Σας ζητώ λοιπόν την κατανόησή σας και τη ζεστή σας στήριξη. Καλησπέρα σας, κυρίες, κύριοι, μικροί και μεγάλοι και όσοι ήρθατε για να δείτε μόνο εμένα. Είμαι ο ένας και μοναδικός Καραγιώζης. Δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Χειροκρότημα παρακαλώ. Σας ευχαριστώ για το αυθόρμητο χειροκρότημα. Το χειροκρότημα είναι η τροφή του καλλιτέχνη. Μπράβο, γιατί αν δεν χειροκροτούσατε, θα χειροκροτούσα μοναχός μας. Σήμερα θα κάνουμε κάτι πολύ σοβαρό. Μα πάρα πολύ σοβαρό. Θα κάνουμε μάθημα. Ναι, καλά ακούσατε. Μάθημα. Κρατηθείτε και εγώ θα είμαι ο δάσκαλος. Αλλά προσοχή. Δεν θα κάθομαι μόνο εγώ να δουλεύω, θα δουλέψετε κι εσείς. Βέβαια, θα δουλεύω. Δεν γλιτώνει κανένας. Όλοι θα συμμετέχετε. Και ηθοποιοί και κοινό. Θα γελάσουμε, θα παίξουμε, θα ακούσουμε μουσική. Ετοιμαστείτε λοιπόν να πούμε σε έναν μαγικό κόσμο γεμάτο ήχους, φασαρία, συγγνώμη, μουσική ήθελα να πω. Και τώρα αρχίζουμε και όποιος δεν προσέχει, θα τον ανεβάσω εδώ στη σκηνή απάνω να τραγουδήσει μοναχός. Προσοχή στην τάξη. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε σε ένα μαγικό βασίλειο μια πανέμορφη πριγκίπισσα. Το όνομά της ήταν Μουσική. Με την εκθαμβωτική ομορφιά της είχε μαγεύσει όλο τον κόσμο, ακόμα και τους κακούς ανθρώπους. Χαίρομαι πολύ που σε συναντάω σήμερα. Σταμάτα εκεί που είσαι. Λοιπόν, ποιος θέλει να μας πει τι είναι η μουσική? Βιβάλτι! Από κοινό, τι είναι μουσική? Και από το κοινό λέτε όλοι, συμμετέχετε κανονικά. Συναίσθημα! Συνέχεια, πάρα πολύ ωραία. Τι είναι μουσική? Τι είναι μουσική? Χαρά, τέλεια. Είναι καλά, μπράβο. Μουσική λοιπόν είναι ένας μαγικός ήχος. Όλοι οι ήχοι που ακούμε γύρω μας είναι μουσική. Η μουσική είχε το χάρισμα να μεταδίδει στους ανθρώπους τη διάθεσή της. Όταν ήταν χαρούμενη, μαζί της χαιρόταν όλος ο κόσμος. Soy
βρισκόμαστε στην κλίμακα μίζωνα. Σε ποια κλίμακα δεν άκουσα? Μίζωνα! Μπράβο! Σε ποια κλίμακα? Μίζωνα! Σε ποια κλίμακα? Μίζωνα! Όταν λοιπόν είναι στεναχωρημένη η μουσική, θέλετε να τα πείτε κύριε Αφιλιά? Εγώ θέλω να μου παίρνεις τις ατάκες, Καρδιώτη. Πάρα πολύ, αλλά ναι. Και πρέπει να μπω ξανά στη διάθεση. Ναι. Και όταν η μουσική ήταν στεναχωρημένη, όλος ο κόσμος ήταν θλιμμένος. Άνοιξε η καρδιά σου, εγωρημένο, στα προβλήματα σου για να σου σταθώ. Στη μύτια στο σκοτάδι θα με φως και σημάδι, θα έρθω να σε βρω. Να σου πω μην φοβάσαι, κι ο μονάχος δεν θα σε σ' αγαπώ. Όλοι μαζί εμείς θα φτιάξουμε έναν κόσμο από αγάπη και ελπίδα. Με χρώματα ουράνια θα βάψουμε, η ζωή μας θα αλλάξει σελίδα. Γένια σφιχτά θα εκδώσουμε, οι καρδιές θα κερδίσουν τη μάχη. Με ένα φιλί θα ταμώσουμε, μονάχα όπου υπάρχει αγάπη. Πώς θα τα πετύχεις με ένα μυστικό? Φτάνει εσύ να πιστεύεις, τα πράγματα γυρεύεις μέσα στην ψυχή της αγάπης το θαύμα, σε ξεπερνά κάθε τραύμα και πληγή. Όλοι μαζί εμείς θα φτιάξουμε έναν κόσμο από αγάπη και ελπίδα. Με χρώματα ουράνια θα βάψουμε, η ζωή μας θα αλλάξει σελίδα. Γένια σφιχτά θα εκδώσουμε, οι καρδιές θα κερδίσουν τη μάχη. Με ένα φιλί θα ταμώσουμε, μονάχα όπου υπάρχει αγάπη. Μανούλα μου, κοίτα τη μουσική που κλαίει. Τι θα κάνουμε? Εγώ λέω να πάρω κάνα χαρτομάτιλο και να έρθω να κλάψω κι εγώ μαζί της. Μικρά παιδάκια και μεγάλα παιδάκια. Όταν ακούμε θλιμμένη μουσική, βρισκόμαστε στην κλίμακα Ελλάζωνα. Σε ποια κλίμακα είπαμε? Σε ποια κλίμακα? Όταν ακούμε την χαρούμενη μουσική, σε ποια κλίμακα? Μπράβο. Ερώτηση παγίδα, μπράβο. Και τώρα λοιπόν θα αναγνωρίσουμε σε ποιες κλίμακες βρισκόμαστε. Κυρία Ειρήνη, παίξτε μας. Μίζωνα!
Είστε όλοι οι ταλαντούχοι, μπράβο. Δυστυχώς όμως, η πριγκίπισσα στεναχωριόταν πολύ συχνά, επειδή νοσταλγούσε την αγαπημένη της μητέρα, τη βασίλισσα Μελωδία. Η οποία εξαφανίστηκε μία μέρα και δεν ξαναγύρισε ποτέ πια στο παλάτι. Κανείς δεν ήξερε τι απέγινε. Γεια σας, κύριε. Γεια σας κυρίες. Τι κάνετε? Καραγιώζη, σε παρακαλώ, μη με διακόπτεις. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Δυστυχώς, η πριγκίπισσα στεναχωριόταν πολύ συχνά, επειδή νοσταλγούσε την αγαπημένη της μητέρα, τη βασίλισσα Μελωδία, η οποία εξαφανίστηκε μια μέρα και δεν ξαναγύρισε ποτέ πια στο παλάτι. Κανείς δεν ήξερε τι απέγινε. Μη φεύγετε, σας παρακαλώ. Αχ, όσο έκλαιγε η αδελφούρα της βασίλισσας, η όμορφη Συνοδεία, η οποία τη συνόδευε παντού και τώρα έμεινε μόνη της. Το όμορφο προσωπάκι της είχε γεμίσει με λύπη και νοσταλγία. Η πριγκίπισσα όμως δεν ήταν ολομόναχη, γιατί είχε την αγάπη πολλών ανθρώπων. Δεν μπορεί καθόλου να τραγουδήσει. Όπως καταλάβατε, η μελωδία είναι νότες που μπορούμε εύκολα να τραγουδήσουμε. Όλα τα τραγούδια που τραγουδάμε είναι μελωδίες. Ενώ η συνοδεία, βέβαια ομορφαίνει τη μουσική, αλλά είναι πιο δύσκολο να την τραγουδήσουμε. Κυρία Ειρήνη, παίξτε λίγο μελωδία έτσι να μπούμε στο νόημα. Μπράβο, Καραγιώζη. Ωραίο. Και τώρα λίγο συνοδεία. Πόσο δύσκολο. Κι άμα παίξετε μελωδία και συνοδεία μαζί για να δούμε τι γίνεται. Πάμε παιδιά. Τι ακούμε, μελωδία ή συνοδεία? Ή μελωδία και συνοδεία μαζί? Μελωδία, μελωδία. Μελωδία και συνοδεία μαζί, λέει ο κόσμος. Μπράβο. Είσαι μια καλόκαρδη καμπουρωτή νταντά.
οι αγγείλοι. Γεια σου, Αγγίλη. Τη φουκαριά δεν μπορεί να περπατήσει γρήγορα γιατί έχει καμπούρα. Περαστικά σου. Η πριγκίπισσα είχε και 2 αδέρφια που είχαν πολύ παράξενα ονόματα. Το κλειδί του Σολ και το κλειδί του Φα. Το κλειδί του Φα ήταν πάντοτε δυσαρεστημένο και θύμωνε πολύ εύκολα. Πέρα από αυτό, την αγαπούσε πολύ την αδερφή του και ήθελε συνεχώς να βρίσκεται κοντά της. Εμένα με λένε το κλειδί του Φα. Στην 4η γραμμή πάντα σε κομμετιά. Δίπλα μου έχω 2 τελίτσες, σαν να κοιτάω τις 2 βαλίτσες. Είμαι γκρινιάρης και ζωηρός, τραγουδώ μπάσο και είμαι καλός. Γιατί ωραία που το είπε, το κλειδί του Φα, μπράβο. Φτάνει Καραγκιόζη. Ναι. Αλλά και το κλειδί του Σολ αγαπούσε απέραντα την αδερφή του. Ήταν όμως τελείως διαφορετικό από το κλειδί του Φα. Ευχάριστο και είχε λεπτή φωνή, ώστε θύμιζε σε όλους τον ήχο του βιολιού. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσεις το κλειδί του Σολ να ζωγραφίσεις. Κύκλο από τη 2η γραμμή θα αρχίσω, την νότα Σολ εκεί να κλείσω. Γιατί ονομάζεται έτσι το κλειδί? Γιατί αρχίζει από τη 2η γραμμή. Μπράβο. Και εγώ θέλω να πω το ποιηματάκι. Τώρα ενερνεύτηκα, μπράβο. Μόνο η Αγγίλη του το είπε. Αγαπημένα μου ακούστε. Η Αγγίλη, η καπουρωτήτατα, ενώνει τα 2 μας κλειδιά. Μπράβο! Εξαιρετικό. Ευχαριστώ. Ωραία το είπα. Και τώρα να ακούσουμε τα θέματα των ηρώων του παραμυθιού και να τα αναγνωρίσουμε. Κυρία Ειρήνη, παίξτε μας τα θέματα των ηρώων. Μπράβο. Είστε όλοι ταλαντούχοι. Έχει κι άλλο, ναι. Μπράβο σας! Μπράβο. Στο σπίτι λοιπόν να ζωγραφίσετε όλους τους ήρωες του παραμυθιού και να προσέξετε. Όταν ζωγραφίζουμε την Αγγίλη, προσέχουμε να σχεδιάζουμε σωστά τα σύμβολα απάνω στην ποδιά της. Να δείξεις τα σύμβολα πάνω στην ποδιά σου. Ναι, πολύ ωραία. Πάμε Παναγιώτη μετά. Όταν ζωγραφίζουμε το κλειδί του Φα, προσέχουμε το σκουφάκι του που συμβολίζει το κλειδί του Φα. Πιες τώρα να δείξεις το σκουφάκι σου. Αν επιλέξετε να ζωγραφίσετε την κλίμακα μείζωνα, τι ζωγραφιά θα κάνετε, χαρούμενη ή λυπημένη? Χαρούμενη βέβαια, μπράβο σας! Μπράβο. Και όπως καταλάβατε, όλους τους ήρωες του παραμυθιού πρέπει να τους αναγνωρίζω. Κατανοητό? Ναι βέβαια, καλό. Σχεδόν λοιπόν φτάσαμε στο τέλος του πρώτου μας μαγικού μαθήματος. Όλη αυτή την ώρα μιλούσα για τη μουσική και έκανα όλα αυτά για σας, πράχνιασα κιόλας. Κουράστηκα. Και τώρα ήρθε η σειρά σας. Θέλω να τραγουδήσετε για μένα ένα μικρό τραγουδάκι που θα με βοηθήσει να μάθω
όλα όσα ξέρετε για τις νότες. Ελάτε λοιπόν, όλοι μαζί. Περιπέτειες, νέες νότες και μαγικοί οίκοι σας περιμένουν στο επόμενο ταξίδι. Θα ανακαλύψετε τι θα γίνει με τη μουσική, τη μελωδία, τη συνοδεία και τα δύο παράξενα αδέρφια. Αλλά αυτό θα το δείτε μόνοι σας. Και τώρα παρακαλώ όλα τα παιδιά που συμμετείχαν στην παρουσίαση να βγουν μπροστά και να παρουσιαστούν με τα ονόματά τους. Αρχίζουμε. Να κάνουν αυτή την κάρτα. Ευχαριστούμε. Αρχίζουμε. Λιδία Μέρινα. Και κάπου εδώ θα ήθελα να κλείσω το δικό μου μέρος και να δώσω χώρο και σε άλλες φωνές. Γιατί η διαδρομή μου δεν είναι μόνο δική μου, είναι γεμάτη από ανθρώπους που συνάντησα, συνεργάστηκα, αγάπησα και εκτίμησα. Αν κάποιος από εσάς θα ήθελε να μοιραστεί λίγα λόγια, μία σκέψη ή μία εμπειρία, θα χαρώ πραγματικά να τον ακούσω. Θα είναι μεγάλη μου τιμή. Ποιος από εσάς είναι αδυνάμιμος σε αυτή τη εσείς, ως πρώην διευθύντριά μου. Τώρα να ανάψουμε τα Τα λόγια είναι περιτά μετά από όσα είδαμε και ακούσαμε όμορφα από την Ειρήνη και τα παιδάκια και τον Καραγκιόζη. Εξαιρετικά. Μου δίνει όμως το λόγο και δεν μπορώ να αρνηθώ να πω δύο λόγια για την αγαπημένη συνάδελφο Ειρήνη, μουσικό, Ειρήνη Γκεγγελασβίλη. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μένα που είχα την τύχη να συνεργαστώ ως διευθύντρια πάλι ποτέ του Καλλιτεχνικού Σχολείου Αμπελοκήπων και να βρίσκομαι στην εκδήλωση για την παρουσίαση αυτού του ξεχωριστού βιβλίου που εκφράζει το όνειρο της Ειρήνης για τη μουσική εκπαίδευση. Η Ειρήνη Γκεγγελασβίλη δεν είναι απλά αξιόλογη μουσικός. Είναι μια ολοκληρωμένη καλλιτεχνική προσωπικότητα, αλλά και παιδαγωγός με βαθιά γνώση του αντικειμένου της και με αληθινή αγάπη για τη μουσική, την τέχνη συνολικά, αλλά και για τους μαθητές της. Η εκπαιδευτική της πορεία δεν περιορίζεται στα όρια της μουσικής εκτέλεσης ή διδασκαλίας. Αγκαλιάζει το θέατρο, τα εικαστικά, το χορό, παιδεία στα οποία η ίδια έχει συμβάλει ουσιαστικά μέσα από τη μουσική της παρουσία και δημιουργία. Όσοι έχουμε συνεργαστεί μαζί της, γνωρίζουμε καλά ότι η προσφορά της
υπερβαίνει κατά πολύ τις τυπικές επαγγελματικές υποχρεώσεις. Με έμπνευση, δοτικότητα και αίσθημα ευθύνης, συμμετέχει ενεργά στη συγκρότηση χοροδιών, στη δημιουργία μουσικών παραστάσεων, στη στήριξη και συνδιαμόρφωση καλλιτεχνικών εκδηλώσεων. Είναι από εκείνους τους ανθρώπους που δεν περιορίζονται στο καθήκον, αλλά δρούν με γενναιοδωρία, μεταδίδοντας γνώση και ενθουσιασμό. Με έμφαση στην ενεργό εμπλοκή των μαθητών, που συνοδεύεται από τη χαρά, όπως είδαμε, καλλιεργεί ένα περιβάλλον όπου η γνώση γεννιέται φυσικά, ως αποτέλεσμα προσωπικής ανακάλυψης και έκφρασης. Όλες αυτές οι ποιότητες αποτυπώνονται με έναν ιδιαίτερα όμορφο τρόπο και στο βιβλίο που παρουσιάζεται σήμερα. Πρόκειται για ένα έργο που συνδυάζει τη γνώση με την καρδιά. Αποτυπώνει την καλλιτεχνική ευαισθησία της Ειρήνης, τη βαθιά αγάπη της προς τη μουσική τέχνη, αλλά και τη σαφή παιδαγωγική της πρόθεση. Να εμπνεύσει, να μοιήσει, να καλλιεργήσει τη γνώση με τρόπο ευχάριστο μέσα από τη δύναμη του παραμυθιού. Θα ήθελα λοιπόν να εκφράσω, Ειρήνη μου, τα θερμά μου συγχαρητήρια για αυτό το έργο που αποτελεί καρπό της επιστημονικής σου κατάρτισης, της εσωτερικής καλλιτεχνικής σου ανάγκης, αλλά και της παιδαγωγικής σου αντίληψης. Με το βιβλίο αυτό αποδεικνύεις ακόμα μία φορά τη διαρκή σου διάθεση για εξέλιξη, αναζήτηση και δημιουργία. Εύχομαι ολόψυχα το έργο αυτό να βρει το δρόμο του προς τους αναγνώστες, να εμπνεύσει μαθητές και εκπαιδευτικούς, να ανοίξει νέους ορίζοντες και για άλλες δημιουργικές διαδρομές. Σας ευχαριστώ. Κάποιος άλλος? Μαρία. Να πω κι εγώ δύο λόγια για την αγαπημένη μας Ειρηνούλα. Η πρόταση της Ειρήνης Γιγελασβίλη, όπως αναδύεται μέσα από την παρουσίαση του μαγικού αλφαβηταρίου της μουσικής, δείχνει να ανήκει σε εκείνη την σπάνια κατηγορία παιδαγωγών που δεν αντιμετωπίζουν τη μουσική ως τεχνική κατάκτηση, αλλά ως βίωμα και αφήγηση. Η ίδια ήρθε στο Καλλιτεχνικό Σχολείο Μπελοκήπων το 2009 και από το πρώτο της μάθημα κατέστη σαφές πως δεν επρόκειτο για μια συμβατική παρουσία. Το μάθημά της ήταν κυριολεκτικά χαρά Θεού. Κατόρθωνε να μετατρέπει τη διδασκαλία της μουσικής σε έναν χώρο δημιουργίας, χαράς και εκτόνωσης, ιδίως μετά από τις απαιτητικές ώρες των δύσκολων μαθημάτων της ημέρας. Δεν ήταν λίγες οι φορές που έχοντας κενό την αναζητούσα για να παρακολουθήσω το μάθημά της. Και κάθε φορά η εμπειρία ήταν σχεδόν ψυχοθεραπευτική. Όχι μόνο για τα παιδιά, αλλά και για κάθε ενήλικα που είχε την τύχη να βρεθεί μέσα σε αυτή τη ζωντανή δημιουργική διαδικασία. Η επιλογή της να συνδέσει τη μουσική με το παραμύθι, το παιχνίδι και τη θεατρική δράση δεν αποτελεί απλώς μια ευχάριστη διδακτική πρακτική. Είναι μια βαθιά παιδαγωγική θέση. Υποδηλώνει πως η μάθηση δεν μπορεί να αποκοπεί από τη φαντασία και το συναίσθημα, αλλά οφείλει να τα ενσωματώνει οργανικά. Πέρα όμως από τις αδιαμφισβήτητες μουσικές της ικανότητες, η Ειρήνη Γιγελασβίλη ξεχωρίζει και ως άνθρωπος. Μία παρουσία σπάνιας καλοσύνης, με μία θετική ενέργεια που διαχέεται αβίαστα και επηρεάζει όλους όσοι βρίσκονται κοντά της. Ωστόσο, όπως κάθε δημιουργική παιδαγωγική προσέγγιση, έτσι και αυτή θέτει ένα ενδιαφέρον ερώτημα. Πώς ισορροπεί το παιχνίδι με τη συστηματική γνώση? Αν το έργο της κατορθώνει να γεφυρώσει αυτό το χάσμα, τότε το μαγικό αλφαβητάρι της μουσικής δεν αποτελεί απλώς ένα ακόμη βιβλίο, αλλά μία ουσιαστική πρόταση για τον τρόπο με τον οποίο διδάσκεται και βιώνεται η μουσική. Σε κάθε περίπτωση, όλα δείχνουν πως πρόκειται για μία δημιουργό που δεν περιορίζεται στη μετάδοση γνώσης, αλλά επιδιώκει να καλλιεργήσει εμπειρίες. Και αυτό, στη σημερινή εκπαιδευτική πραγματικότητα,
είναι ίσως το πιο πολύτιμο. Καλή συνέχεια, Ειρηνούλα, στη σπουδαίο έργο σου. Είμαι συνάδελφος της Ειρηνούλας. Εγώ κάνω ένα από τα μαθήματα που δεν είναι το πιο ευχάριστο. Ήμουνα μαθηματικός στο καλλιτεχνικό σχολείο. Εγώ το πέταπα τα παιδιά, τα κούραζα και πήγαινα στην Ειρήνη και άλλη ψυχή. Καλησπέρα και από μένα. Λέγομαι Μαργαρίτα, είμαι μουσικός και φιλόλογος. Η φιλία μας με την Ειρήνη μετράει περίπου 1/4 του αιώνα. Όλα ξεκίνησαν στο Δίο Σαμαρά, όπου δούλευαμε μαζί. Από τότε οι δρόμοι μας κύλησαν παράλληλα. Οδεία, μουσικά γυμνάσια, συναυλίες, μαθητές. Ήμασταν πάντα μία δίπλα στην άλλη. Τώρα τι να πω ακόμα. Ίσως ήταν γραφτό κάποια πράγματα να γίνονται έτσι όπως είναι. Έτσι και εμείς με την Ειρήνη όλα αυτά τα χρόνια η φιλία μας όχι μόνο άντεξε, αλλά μεγάλωσε, δυνάμωσε και έγινε ένα πολύτιμο κομμάτι της ζωής μας. Και τώρα θέλω να περάσω στο βασικό θέμα της σημερινής εκδήλωσης. Αγαπητοί φίλοι, σήμερα βρισκόμαστε όλοι εδώ σε αυτή την ωραία αίθουσα για να γιορτάσουμε τη δημιουργία ενός ξεχωριστού βιβλίου, ενός έργου που γεννήθηκε με αγάπη, έμπνευση και βαθιά αφοσίωση. Θα μιλήσω και για το βιβλίο και για το άνθρωπο πίσω από αυτό. Αυτό το βιβλίο της Ειρήνης δεν είναι απλώς μια ιστορία. Είναι ένα ταξίδι. Ένα ταξίδι που συνδυάζει τη γνώση με τη φαντασία, τη μάθηση με το συναίσθημα. Είναι μια γέφυρα που ενώνει το κόσμο της μουσικής με το κόσμο του παραμυθιού, προσφέροντας κάτι μοναδικό τόσο στα παιδιά όσο και στους μεγάλους. Εδώ θέλω να πω το εξής. Σήμερα στην αγορά υπάρχει αρκετή ποικιλία από βιβλία μεθοδολογίας για τη μουσική και το ξέρουμε όλοι. Αλλά οι περισσότερα αυτά τα βιβλία μοιάζουν σύγχρονα εγχειρίδια εκμάθησης της μουσικής. Το βιβλίο της φίλης μου είναι διαφορετικό. Είναι διαφορετική η προσέγγιση. Έχει ροή και ζωντάνια. Η κάθε σελίδα αυτού του βιβλίου είναι ποτισμένη με αγάπη. Αυτό μετράει. Αγάπη για το αντικείμενο στο οποίο αναφέρεται, αλλά και αγάπη για αυτούς για τους οποίους προορίζεται. Θέλω να σας ρωτήσω, κοίταζα με αυτό τώρα εδώ, τα αποσπάσματα που μας έδειξανε, θέλω να ρωτήσω, καμιά φορά κάποιος από εσάς έχετε σκεφτεί γιατί το συγκεκριμένο βιβλίο διαβάζεται τόσο εύκολο και μας βγάζει τόσο έντονο ενδιαφέρον. Γιατί? Παραμύθια. Ναι, πες του. Όχι. Θα πω εγώ. Το βιβλίο αυτό είναι ενδιαφέρον γιατί είναι πολύ ενδιαφέρουσα η δημιουργός. Αν ο άνθρωπος έχει κάτι μέσα, τον μπορεί να προσφέρει. Έτσι δεν είναι? Ναι. Αυτό είναι. Είναι γεμάτη ζωντάνια η προσωπικότητά της. Γνωρίζοντας όμως την προσπάθεια που έκανε για το έργο αυτό, μπορώ να πω με σιγουριά ότι τίποτα από αυτά δεν είναι τυχαίο. Πίσω από κάθε σελίδα κρύβονται ώρες δουλειάς, σκέψης και δημιουργικής αναζήτησης. Και αυτό είναι που κάνει το έργο της τόσο αυθεντικό. Και κάτι ακόμα. Εγώ λυπάμαι πολύ που η σημερινή μας εκδήλωση δεν έγινε νωρίτερα. Καθυστέρησε κάποια αρκετά χρόνια.
Και από την καθυστέρηση αυτή χάσανε οι βασικοί αποδέκτες του βιβλίου, τα παιδιά. Γιατί δεν είχαν στο ξεκίνημά τους, μαθαίνοντας τον κόσμο της μουσικής, αυτό το χρήσιμο εργαλείο. Επίσης, όλοι γνωρίζουμε ότι οι πρώτες εντυπώσεις, τα πρώτα βήματα των παιδιών στις τέχνες έχουν τη μεγαλύτερη σημασία. Διότι οι πρώτες εντυπώσεις είναι αυτές που θα μείνουν στη μνήμη των παιδιών. Είδαμε σήμερα όλα αυτά. Που θα μείνουν στη μνήμη των παιδιών και μετά που θα τους συνοδεύουν για όλη τη ζωή. Ανεξαρτήτως από το επάγγελμα που θα επιλέξουν. Τελειώνοντας, θέλω να απευθυνθώ στη φίλη μου. Ειρήνη μου, πραγματικά είμαι περήφανη για σένα. Σε ξέρω τόσα χρόνια. Ναι, μάλλον δεν ξέρω τόσο καλά όσο χρειάζεται. Είμαι περήφανη για σένα, είμαι περήφανη για το πώς είσαι με τα παιδιά, με όλους δηλαδή. Και κάτι θέλω να πω, που έγραψα εδώ. Θέλω να σου εύχομαι αυτό το βιβλίο να είναι μόνο η αρχή. Να ταξιδέψει μακριά και να εμπνεύσει πολλούς ανθρώπους. Το βιβλίο της Ειρήνης για μένα, εγώ το συγκρίνω με ένα καράβι, άσπρο ωραίο καράβι, με άσπρα πανιά. Το καράβι είναι σύμβολο της επιτυχίας. Σε όλα τα μέρη που θα ταξιδεύσει το καράβι σου, εγώ εύχομαι συνοϊκός αέρας στα πανιά του. Τα βλέπετε χωρίς γαλάκι. Θα βάλω καλό. Είναι πολλά τα πράγματα. Βάλαμε γυαλί. Για το design. Λοιπόν, Ειρήνη. Σύμβολο της ηρεμίας, της σταθερότητας και της ευημερίας. Το όνομά σου βάλσαμο και αντίδοτο μέσα στο δυστοπικό παραλήρημα της ανθρωπότητας. Από την αρχαιότητα σημαίνεις κατάσταση χωρίς πόλεμο. Και όσον αφορά στην καταγωγή σου, ήσουν από καλή γενιά. Κόρη του Δία, του προστάτη των αδύναμων και των ξένων και της Θέμηδος, της θείας δύναμης που κρατούσε τον κόσμο σε αρμονία. Είχες για αδελφές σου τη δίκη και την ευνομία, θεότητες της κοσμικής και κοινωνικής τάξης που προστάτευαν τη δικαιοσύνη και την εφταξία. Με τέτοιο γενεαλογικό δέντρο, πώς θα μπορούσες εσύ να παραστρατήσεις. Λοιπόν, ούτε μια μέρα από τις πολλές, μέσα στα χρόνια τα πολλά, δεν σε είδα να ξεχνάς τις χάρες της γενιάς σου. Από τα βάθη σου ευγενής και με το άσβεστό σου γέλιο να μοσχοβολάς αγάπη και αφοσίωση σε κάθε έργο που αναλαμβάνεις. Με τη διάνοιά σου και το σπινθυροβόλο βλέμμα σου να γράφεις τη δική σου ιστορία στο χώρο της μουσικής και της εκπαίδευσης. Το ταλέντο σου ως πιανίστα αδιαπραγμάτευτο. Το όραμά σου, η δράση σου και η προσφορά σου ανεξίτηλη στο νου και την καρδιά όλων των μαθητών. Θυμάμαι την αγκαλιά σου να εφημερεύει πάντα. Μια καλή σου κουβέντα να λύνει με μιας όλους τους κόμπους μιας δύσκολης μέρας. Θα κλάψω λίγο. Η συνεργασία μου μαζί σου στα μαθήματα του κλασικού χορού ήταν μόνο αυθεντική και σπουδαία. Και τώρα, που δεν θα συνοδεύεις πια τα μαθήματά μας στο καλλιτεχνικό σχολείο, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλες τις νότες σου που συνόδεψαν τα βήματά μας. Καλό ταξίδι στο βιβλίο σου, Ειρήνη. Ένα βιβλίο αδαμάντινο για τη θηρίδα της εκπαίδευσης, τα σχολεία, τα οδεία και κάθε πολιτιστικό έδαφος να αφομοιώσουν τις πρωτοπόρες και φάνταστες σελίδες του. Από τη μεριά μου, σε προσκαλώ να συνεχίσουμε το στροβιλισμό, συνεχίζοντας τη φιλία μας
σε ένα αένα ο βάλς 3 τετάρτων. Παρακαλώ, ευγενική και υπέροχη Grand Dame της καρδιάς μας, σε ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Και τώρα θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας το πιο ζωντανό και όμορφο κομμάτι αυτής της διαδρομής. Τη μουσική στην πράξη. Η μουσική δεν είναι μόνο γνώση, είναι συναίσθημα, είναι έκφραση, είναι ψυχή. Σήμερα θα έχουμε τη χαρά να απολαύσουμε μαθητές και καλλιτέχνες που θα μοιραστούν μαζί μας μουσικές στιγμές και ερμηνείες. Θέλω να καλέσω τον Γιάννη και την Κατερίνα. Κατερίνα, παρακαλώ. Ένα παιδί που τον αγαπώ πάρα πολύ. Είδατε και τα βιντεάκια μαζί του. Ένα παιδί καταπληκτικό. Κατερίνα. Καλησπέρα σας. Βρίσκομαι εδώ μαζί σας με πολύ χαρά και πολύ περηφάνεια. Περηφάνεια γιατί είμαι φίλη της Ειρήνης, την αγαπώ τόσα χρόνια και σήμερα φτάνουμε στην παρουσίαση του βιβλίου της. Και χαρά γιατί μετά από τόσα χρόνια βλέπω ξανά το μαθητή μου, το Γιάννη. Το Γιάννη που το γνώρισα μικρό παιδί, να προσπαθεί να κάνει με πολλή επιτυχία, με πολλή επιμονή κατασκευές στην τάξη που είχαμε το μάθημα της τεχνολογίας. Ήταν ένα παιδί πολύ αξιοθαύμαστο, αλλά εκεί που μας άφησε κατάπληκτους ήταν όταν η καταπληκτική καθηγητριά του ανέθεσε να τραγουδήσει. Η φωνή του ήταν υπέροχη, τον θαυμάσαμε όλοι και τον αγαπήσαμε όλοι. Και τώρα βλέπουμε ότι μετά από αυτό του ανοίχτηκε ένας δρόμος. Ακολούθησε αυτόν τον δρόμο και έχει πολλή επιτυχία και συνεχίζει και θα δούμε και τα επόμενα βήματά του και είμαι πάρα πολύ περήφανη γι' αυτό. Και εδώ τελειώνει αυτό που θέλω να σας πω. Θέλω να σας πω πόσο πολύ σημαντικό είναι να συναντήσει κανείς στη ζωή του έναν δάσκαλο που θα του ανοίξει τους δρόμους. Σας ευχαριστώ και Είμαι πάρα πολύ συγκινημένος που μετά από 14 χρόνια ξαναβλέπω την κυρία μου η Ειρήνη Γκικελασβίλη, όπου αυτή ήταν η οποία με έβαλε το λιθαράκι να μπω στον κόσμο της μουσικής. Λοιπόν, έχω ετοιμάσει όσον αφορά και σήμερα ένα δικό μου κομμάτι, το οποίο αυτό ονομάζεται «Τα σημάδια των καιρών». Η στίχη και η μουσική είναι του κυρίου Δημήτρη Τσιβούλα. Μπράβο. Ωραία. Και πες για το... Αυτό το κομμάτι είχε πάρει μέρος στο διαγωνισμό της Σχολής Τυφλών, όπου από εκεί μέσα ίσως είχα κατακτήσει τη δεύτερη θέση με 800 ψήφους. Μπράβο, Γιάννη. Μπράβο, αγόρι. Μπράβο. Ναι. Ο Γιώργος να ετοιμαστεί, εντάξει. Ο Γιώργος μετά με την Ιζαμπέλα. Συγγνώμη. Τεχνικά προβλήματα δεν πειράζει. Δεν πειράζει να μιλήσουμε. Άντι.
σε λογοτεχνία. Γεια σου. Ευχαριστώ πολύ που ήρθες. Κάτσε εδώ. Όσο περιμένουμε να κάνουμε κάτι που δεν κάνουμε και από το άκουσα. Δεν με θέλετε. Έχει επιτυχία το βιβλίο της και θα έχει, γιατί είναι αληθινό, γιατί είναι ένας ειλικρινής άνθρωπος, είναι καλλιτέχνης, αυθεντική. Δεν έχει καθόλου διθενιά, δεν είναι από τους τύπους που πηγαίνουν στα σαλόνια, στα κονέ και όλα αυτά. Είναι ένα γνήσιο, καθαρό άτομο. Και γι' αυτό τα παιδιά την αγαπάνε και έχει επιτυχία η μέθοδος της. Γιατί είναι βιωματική. Όλα αυτά που κάνει είναι παντρεμένα με το θέατρο. Γι' αυτό συνεργαζόμαστε και πολύ καλά εμείς μαζί και κάνουμε τόσο ωραία πράγματα. Ναι, είναι από τη συμμετοχή μας. Τι να πεις, όχι. Είναι από τη συνεργασία μας που κάνουμε εξαπανέκαθεν. Ναι. Καλό ταξίδι. Δήμητρα, εγώ και εγώ Είσαι Γελασβίλη. Είμαι κακόφωνη και παράφωνη. Πιστεύετε ότι θα μπορούσε να με κάνει να μάθω μουσική? Σίγουρα. Δεν θα το δοκιμάσω γιατί φοβάμαι. Και κάτι ακόμα, εγώ είμαι φιλόλογος στο Πολυτεχνικό, πόσα χρόνια τόσοι συνάδελφοι εδώ πέρα. Είχα στο μυαλό μου, δεν ξέρω αν το θυμάσαι Αθηνά, ήθελα να κάνουμε γραμματική, που κάποιες φορές δυσκολεύει τα παιδιά, μέσα από τη μουσική. Και είχα σκοπό να συνεργαστούμε με την Ειρήνη, δεν ξέρω αν το θυμάσαι Ειρήνη, ότι κάτι είχαμε κάνει μια κουβέντα, μας πρόλαβε ο COVID. Μετά το COVID υπήρξαν πάρα πολλές αλλαγές και μετά σταματήσαμε, εγώ αποχώρησα από την υπηρεσία. Αλλά πάντα έχω στο μυαλό μου πώς θα μπορούσε η γραμματική... Πώς θα μπορούσε η γραμματική, και ο Λάμπρος είναι εδώ τώρα, τον είδα προηγουμένως, πώς θα μπορούσε η Ειρήνη, η γραμματική που δυσκολεύει πολύ τα παιδιά, να μπορέσουν να κάνεις κάτι μέσα από τη μουσική. Έτσι. Και κάτι τελευταίο, Ειρήνη, περιμένω τώρα πια ένα δικό σου ρεσιτάλ πιάνο. Εντάξει. Θα ήθελα λίγο από τους μαθητές, μήπως κάποιος θέλει να πει κάτι. Γιατί οι μαθητές είναι εδώ. Θέλει κανείς. Έλα. Εμείς το ηχείο δεν βρίσκεις με άλλο. Μπορείς να το βοηθήσεις λίγο. Δεν σου πήγαινε στην Γουγού, μήπως να σε βοηθήσει. Πέρα και από μένα. Εγώ είμαι μαθήτρια της κυρίας Γεγγελασβίλη από την πρώτη γυμνασίου. Υπάρχουν κάποια βιβλία τα οποία διαβάζονται και κάποια άλλα που σε διδάσκουν να βλέπεις τον κόσμο διαφορετικά. Το μαγικό αλφαβητάρι της μουσικής ανήκει ξεκάθαρα στη δεύτερη κατηγορία. Σήμερα όμως δεν τιμάμε μόνο ένα βιβλίο. Τιμάμε κυρίως τον άνθρωπο πίσω από αυτό, την καθηγήτριά μας, Ειρήνη Γεγγελασβίλη. Την κυρία Γεγγελασβίλη την έχω από την πρώτη γυμνασίου. Και αν προσπαθούσα να περιγράψω με μία λέξη όλα όσα μας έχει προσφέρει, αυτή θα ήταν η λέξη έμπνευση. Γιατί μέσα στην τάξη της η μουσική δεν ήταν ποτέ απλώς ένα μάθημα. Ήταν ένας ζωντανός χώρος δημιουργίας, ένας τρόπος να εκφραστούμε, να συνεργαστούμε, να ανακαλύψουμε πλευρές του εαυτού μας που ίσως δεν γνωρίζαμε. Η ιδιότητά της ως μουσικού δεν περιορίζεται στη γνώση. Φαίνεται στον τρόπο που μας καθοδηγεί, στην ευαισθησία με την οποία προσεγγίζει κάθε μαθητή, στην πίστη της ότι η τέχνη μπορεί να αγγίξει και να αλλάξει τον άνθρωπο. Όλα αυτά αποτυπώνονται με έναν ξεχωριστό τρόπο και στο βιβλίο της. Το μαγικό αλφαβητάρι της μουσικής δεν είναι απλώς ένα εκπαιδευτικό εργαλείο, είναι ένα ταξίδι. Ένα ταξίδι όπου η μουσική συναντά τη φαντασία, το παραμύθι, τις εικόνες και τη δημιουργικότητα, κάνοντας τη γνώση κάτι βιωματικό και ουσιαστικό. Η κυρία Γεγγελασβίλη είναι σπουδαία, όχι μόνο για το έργο της, αλλά για το αποτύπωμα που αφήνει στους μαθητές της. Γιατί οι καλοί εκπαιδευτικοί μεταδίδουν γνώσεις. Οι σπουδαίοι όμως εμπνέουν.
Κλείνοντας, θα ήθελα να την ευχαριστήσω όχι μόνο για αυτό το υπέροχο βιβλίο, αλλά για όσα μας έχει προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια. Για την έμπνευση, την καθοδήγηση και στην πίστη της σε εμάς. Σας ευχαριστούμε πολύ. Έγινε τίποτα μαζί, έχουμε. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έλα, Γιαννάκη. Πρέπει να μάθεις να διαβάζεις τα σημάδια των καιρών που αρχίζει που τελειώνει ένα μονοπάτι. Πρέπει να μάθεις να γνωρίζεις ποιοι είναι οι φίλοι, ποιοι μισούν, πότε τελειώνει μες στα στήθια μια αγάπη. Να ξεχωρίζεις ό,τι λένε, ποιες κουβέντες είναι οι σωστές, τι είναι για εσένα, τι δεν σου ταιριάζει, ποιοι θέλουν μόνο το καλό σου ή κάπου αλλού αποσκοπούν, πότε η αγάπη ξημερώνει ή βραδιάζει. Τι γίνεται όταν φεύγουν για άλλες χώρες τα πουλιά, τι γίνεται, τι φέρνει μία μαύρη συννεφιά, τι γίνεται αν ανθίζει στο χειμώνα η μυγδαλιά, τι γίνεται αν νιώθεις κρύα μία αγκαλιά. Πρέπει να μάθεις να διαβάζεις τα σημάδια των καιρών. Πρέπει να ξέρεις από πού ήρθες, πού πηγαίνεις. Να ξεχωρίζεις τις βουλές των ανθρώπων, των Θεών. Να ξέρεις πότε ζεις ή πότε απλά να σένεις. Πρέπει να μάθεις να χωρίζεις το καλό απ' το κακό. Πρέπει να ξέρεις να χαράζεις νέους δρόμους. Μπορεί να είμαστε μαζί, μα άλλο εσύ, άλλο εγώ. Δεν έχει η αγάπη λογική και νόμους. Τι γίνεται όταν φεύγουν για άλλες χώρες τα πουλιά, τι γίνεται, τι φέρνει μία μαύρη συννεφιά, τι γίνεται αν ανθίζει στο χειμώνα η μυγδαλιά, τι γίνεται αν νιώθεις κρύα μία αγκαλιά. Πρέπει να μάθεις να διαβάζεις τα σημάδια
τον καιρό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Γιώργος Πελογιάννης. Είμαι μαθητής της κυρίας Γκελασβίλη στο Καλλιτεχνικό Σχολείο Αμπελοκήπων Μενεμένης. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι σήμερα εδώ πέρα για να τιμήσω μια εξαιρετική καθηγήτρια και έναν καταπληκτικό άνθρωπο. Αυτό που θα σας παρουσιάσουμε τώρα είναι ένα κομμάτι του Θεόφραστου Σακελαρίδη, το οποίο είναι κομμάτι μιας οπερέτας, που με αυτό το κομμάτι είχαμε πάει με την εξαιρετική συνεργασία της κυρίας Τρενταφυλλιάς Δημοπούλου και της κυρίας Ειρήνης Γκελασβίλη. Είχαμε συμμετάσχει σε ένα συνέδριο στη Βιέννη και αυτό ήταν ένα από τα κομμάτια τα οποία παρουσιάσαμε. Και πήραμε και τη τιμητική διάκριση. Ήταν πάντα στην καρδιά μου στο σανίδι να ανέβω, να γινόμουν ο Στράους φοβερός και τρομερός. Λέγανε πως θα έρθει κόσμος πιο ξεχωριστός, μα δεν ήρθε ούτε ένας περαστικός. Πίσω δεν γυρνώ, πίσω δεν γυρνώ, δεν έχω λεφτά στην κάρτα, δεν έχω λεφτά στην κάρτα, έχω ξεμείνει εδώ. Βλέπω μες στο πορτοφόλι πως δεν έχω μετρητά, κοπήκαν τα ύπατά μου, πω τη συμφορά. Κι απ' την ταραχή θα πάρω το φαρμάκι το πικρό, τα κομμάτια μου μαζεύω στο σταθμό να κοιμηθώ. Πίσω δεν γυρνώ, πίσω δεν γυρνώ, δεν έχω λεφτά στην κάρτα, δεν έχω λεφτά στην κάρτα, έχω ξεμείνει εδώ. Και επιτέλους μια ιδέα μου έχει μόλις κατέβει, θα ζητήσω χορηγία στις Βιέννης στην αυλή. Θα ζητήσω με καπέλο μιας που είμαστε εδώ, το εισιτήριο εν πρώτηστε να βγάλω και θα δω. Πίσω δεν γυρνώ, πίσω δεν γυρνώ, δεν έχω λεφτά στην κάρτα, δεν έχω λεφτά στην κάρτα, έχω ξεμείνει εδώ. Πίσω δεν γυρνώ, πίσω δεν γυρνώ, δεν έχω λεφτά στην κάρτα, δεν έχω λεφτά στην κάρτα, έχω ξεμείνει εδώ. Αστέρι της σκηνής που ρούχα κρυβά
σαν ξέχνιαστο παιδί που μόνο προσπαθεί να φτάσει. Τώρα χορεύει μες στη ζάλη κάπου σκοτεινά. Μα εκεί στον σταθμό που ξεμένει μετράει τα λεφτά πως να φύγει. Γκρεμίζει σκηνή με τα τίποτα κι αέρα θα φύγουν όλοι σιωπηλοί. Ωραία, βλέπω τώρα. Για μένα είναι μία ιδιαίτερη συγκινητική στιγμή που στην παρουσίαση μου βρίσκεται σήμερα η πρώτη μου μαθήτρια με τη μητέρα της. Δεν μπορώ να μην γυρίσω πίσω σε εκείνα τα δύσκολα χρόνια. Όταν πρώτο ήρθα στην Ελλάδα, μόλις είχα παντρευτεί και προσπαθούσα να σταθώ στα πόδια μου χωρίς δουλειά. Τότε αυτοί οι άνθρωποι στάθηκαν δίπλα μου με έναν τρόπο αληθινό και ουσιαστικό. Με στήριξαν, με πίστεψαν. Ήταν πάντα εκεί άνθρωποι με μεγάλη καρδιά και σπάνια γενιαουδορία. Η Γεωργία Σπυριδοπούλου είναι χωρίς καμία υπερβολή μία από πιο ταλαντούχους μαθήτριες που είχα ποτέ. Ήταν η πρώτη μου μαθήτρια στην Ελλάδα, ένα παιδί που ξεκίνησε κυριολεκτικά από το μηδέν. Σήμερα νιώθω περηφάνεια γιατί έχει φτάσει σε ένα πραγματικά υψηλό επίπεδο. Και τώρα θα ήθελα να καλέσω τη μητέρα της. Μπορεί η ίδια να λέει ότι δεν τραγουδάει καλά, όμως εγώ ξέρω πως κρύβει μέσα της μία υπέροχη, ζεστή φωνή. Θα της ζητήσω λοιπόν να μας κάνει ένα μικρό δώρο και να τραγουδήσει για εμάς. Κυρία Ροξάνη, παρακαλώ, στη σκηνή. Μεγάλο ευχαριστώ και σας αγαπώ πολύ. Και εγώ σας αγαπώ πολύ. Θυμάμαι.
νοιάζει κι αν χαθώ, αφού θα έχω γίνει κρίνο, φέρτε με ένα μαντολίνο. Το παιδί που αγαπάω δεν ξέρει να ρωτάω τι σημαίνει Κυριακή. Σκέφτομαι γιατί ρωτάει και φοβάμαι πως ξεχνάει πως τον είδα Κυριακή. Φέρτε με ένα μαντολίνο για να δείτε πως πονώ κι ύστερα θα γίνω κρίνο κι ύστερα πια θα χαθώ. Δεν με νοιάζει κι αν χαθώ, αφού θα έχω γίνει κρίνο, φέρτε με ένα μαντολίνο. Δεν με νοιάζει κι αν χαθώ, αφού θα έχω γίνει κρίνο, φέρτε με ένα μαντολίνο. Το παιδί που μ' αγαπάει θέλει πάντα να ρωτάει που πηγαίνουν τα πουλιά. Μα το δάκρυ μου κυλάει και καθώς αυτός κοιτά, το σκεπάζω με φιλιά. Φέρτε με ένα μαντολίνο για να δείτε πως πονώ κι ύστερα θα γίνω κρίνο κι ύστερα πια θα χαθώ. Δεν με νοιάζει κι αν χαθώ, αφού θα έχω γίνει κρίνο, φέρτε με ένα μαντολίνο. Δεν με νοιάζει κι αν χαθώ, αφού θα έχω γίνει κρίνο, φέρτε με ένα μαντολίνο. Ανήπια της Ρέμπο. Και στο τέλος τα παιδιά, ελάτε. Όχι, μάνο, εδώ. Εγώ δεν έχω. 1, 2. Γέλια και με κλάματα, έτσι σε έχω ονειρευτεί, να πεθαίνω και χαράματα, να φωνάζει ζήσε, και με γέλια και με κλάματα, έχει μέσα μου γραφτεί πως σκουριά μες στα μαλάματα και σκοτάδι είσαι, και με γέλια και με κλάματα έτσι σε έχω ονειρευτεί, να πεθαίνω και χαράματα, να φωνάζεις είσαι, μόνο
γέλια και στα κλάματα θα μας σώσει ο χρόνος. Γύρνα να σε δω κατάματα, ρίξε πίσω τα μαλλιά, πριν τα γέλια και τα κλάματα γίνουν όλα πόνος. Μόνος ήρθα, μόνος έφυγα και πηγαίνω μόνος. Θα με σαν μ' ακούσες λέγοντας πουθενά μην πας. Πάντα σαν μισά του έρωτα βγαίνει ο δολοφόνος και γυρνάς σαν ίσιος κλαίγοντας όταν μ' αγαπάς. Όταν μ' Εγώ είμαι η Παρασκευή. Εγώ η Αθανασία. Εγώ είμαι η Δέσποινα. Εγώ είμαι η Νίκη. Είμαι ο Μήτος. Εγώ είμαι ο Θανάσης. Και εγώ είμαι ο Βαλάντης. Και η Μαρία Ελπίδα. Και Μαρία Ελπίδα, παρακαλώ. Και χρόνια πολλά στο Βαλάντι που σήμερα γιορτάζει. Σήμερα είναι για μένα μια ιδιαίτερη συγκινητική μέρα. Ένας από τους μαθητές μου, ο Βαλάντης, έχει τα γενέθλιά του. Δεν τα ξέχασα εγώ. Και θα ήθελα να του πω ένα ξεχωριστό ευχαριστώ. Γιατί παρόλο που είναι η προσωπική του γιορτή, επέλεξε να βρίσκεται εδώ μαζί μας, να συμμετέχει και να μας χαρίζει τη μουσική του στο μπουζούκι. Βαλάντη, σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για αυτή την όμορφη κίνηση. Σου εύχομαι ολόψυχα χρόνια πολλά, να έχεις υγεία, χαρά και η ζωή σου να είναι πάντα γεμάτη μουσική και όμορφες στιγμές. Χρόνια πολλά, μωρό μου. Και να πούμε ένα... ευχαριστώ πολύ. Και να πούμε ένα... Happy birthday, τι θέλεις, όχι, να ζήσεις, Να ζήσεις, Βαλάντη, με χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, αλλού να σκοτήσεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε να έλα στο φως.
Και κλείνοντας, θα ήθελα να εκφράσω την ειλικρινή μου βαθιά ευγνωμοσύνη σε όλους εκείνους που με στήριξαν και με βοήθησαν στην οργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Ευχαριστώ θερμά τον Δήμαρχο Αμπελοκήπων, τον κύριο Κερίζογλου, τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού Παύλο Κεσόγλου, τον Διευθυντή του Οδείου μας, τον καλύτερο αφηγητή μας, τον Γρηγόρη Κυριαράκο, που βοήθησε πολύ στην επιμέλεια αυτής και προσκλήσεων και ήταν καλύτερος αφηγητής μας. Την Ναταλία Μιχαηλίδου, τον Γιάννη Τσάμι, που βοήθησε πολύ στην επιμέλεια παρουσίασης, τους αγαπημένους μου συναδέλφους, γονείς, συγγενείς, φίλους, καθώς σε όλους εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ για να με τιμήσετε με την παρουσία και τη στήριξή σας. Δεν θα μπορούσα φυσικά να μην αναφερθώ στους μαθητές μου του Καλλιτεχνικού Σχολείου και στους μαθητές μου του Δημοτικού Οδείου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να ξέρετε ότι κάθε σας χαμόγελο, κάθε σας όνειρο και κάθε σας μικρή ή μεγάλη επιτυχία έχει αφήσει ανεξίτηλο σημάδι στην καρδιά μου. Σας αγαπώ πολύ. Η σημερινή βραδιά δεν είναι μόνο δική μου, ανήκει σε όλους εσάς. Σε κάθε άνθρωπο που πρόσφερε χρόνο, ενέργεια, καλή διάθεση και πίστη. Χωρίς εσάς τίποτα από όλο αυτό δεν μπορούσε να γίνει πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ από καρδιάς για την εμπιστοσύνη, τη ζεστασιά και την αγάπη σας. Εύχομαι η μουσική και η τέχνη να συνεχίζουν να μας ενώνουν, να μας εκπνέουν και να δίνουν φως στις ζωές μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα σας παρακαλώ να κεραστείτε και αν κάποιος... Ένα λεπτάκι ως οικοδεσπότης, θέλω να πω και εγώ κάτι. Έτσι, μιλήσατε. Ευχαριστώ. Μπορώ να μιλήσω και εγώ τώρα. Γρηγόρη, ένα λεπτό, συγγνώμη και ακόμα. Ποιος άλλος? Ξέχασα να ευχαριστήσω τον Λάμπρο που ήρθε πριν μία ώρα μπροστά και έκανα τη δουλειά του. Γιατί η Ειρήνη είναι καλλιτέχνηδα και όλα μας τα λέει τελευταία στιγμή, έτσι σας το λέω. Έτσι είναι. Καλά που δεν ξέχασε. Και τρέχουμε να προλάβουμε όλοι. Αυτό είναι θαύμα που έγινε σήμερα που προλάβαμε τόσο. Να θα τα πω εγώ τώρα τα καλά, αλλά λέμε και τα κακά, έτσι. Εγώ γιατί είμαι τέτοιος, δεν πειράζει. Άμα πέσεις, δέστε τι κάνετε εδώ με τα μαύρα, έτσι. Μετά θα σας βάλω να σφουγγαρίσετε. Όσοι χορέψετε εδώ και δύο. Λοιπόν, εγώ θέλω να ευχαριστήσω φυσικά την Ειρήνη που είναι κόσμημα για το οδείο μας, κυρίως πέρα από την καλλιτεχνική της ικανότητα, το πλατή της χαμόγελο και την ευχάριστη διάθεση που έχει πάντα, δηλαδή τη βλέπω και πάντα μου φτιάχνει η διάθεση γιατί χαμογελά και μπαίνει με ένα πλατή χαμόγελο και εγώ επειδή συνήθως είμαι λίγο στριφνός, γιατί κάποιος πρέπει να είναι στριφνός για να γίνονται τα πράγματα, πιστέψτε με, αλλιώς δεν γίνονται τα πράγματα. Σήμερα, επίσης θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον μουσικό οίκο Ντορεμί Μαυρομουστάκης που είναι εδώ και σας περιμένει μετά να τιμήσετε τα βιβλία της Ειρήνης. Όσοι δεν αγοράσατε είναι εδώ και να τα πάρει και που εκτύπωσε με τόσο αγάπη και αγκάλιασε το έργο της Ειρήνης. Οπότε έχετε να κάνετε αυτά τα δύο πράγματα. Να περάσετε να πάρετε βιβλιαράκια που περίμενε ο άνθρωπος εδώ και φυσικά μετά να κεραστείτε εκεί, αφού πάρω εγώ τον καφέ μου που δεν τον έχω πιει από το πρωί. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν εδώ. Καλό Πάσχα σε όλους. Ένα ακόμη χειροκρότημα για την Ειρήνη, αλλά και όλους όσους συμμετείχαν σήμερα.